Μόνο εδώ είναι πάνω από 20 μπαλόνια. Μόνο εδώ, κοίτα. Πρέπει να είμαστε από 70-80 μπαλόνια πάνω. Εδώ μόνο. Οπ, βέβαια, γιατί βάλε τώρα μόνο αυτό το... Ναι, μόνο το τέτοιο. Τούτο εδώ, από αυτό εδώ έχει πάρει το λιγότερο. Πώς είμαστε τώρα, 3-4-12 επί 120 το λιγότερο. Ναι, όχι, δεν είναι, κατάλαβες. Έχεις κάνει λάθος. Αν είμαστε 12 και έχει πάρει από 120 είναι 1500, γιατί η τιμή είναι 170, κάποιοι δεν διαπραγματεύονται. Άρα είναι μπορεί να είναι και 2.000. Έτσι είναι μεγάλη διαφορά. Για βάλε τώρα πόσα μπαλόνια είναι μέσα. Βάλε πόσα χιλιάρικα. Κοίτα και από εκεί η κοιλάδα, από εκεί... Βάλε πόσα χιλιάρικα στον αέρα.